29 Φεβρουαρίου 1944. Η σύσκεψη Μυρόφυλλου Πλάκας. Σχεδόν αμέσως μετά την κατάληψη της χώρας από τους Γερμανούς, δημιουργήθηκαν οι πρώτες αντιστασιακές ομάδες. Οι μεγαλύτερες από αυτές ήταν, κατά χρονολογική σειρά της σύστασής τους, ο Εθνικός Δημοκρατικός Ελληνικός Σύνδεσμος, γνωστός με τα αρχικά ΕΔΕΣ, που είχε συσταθεί από τις αρχές του 1937 και επαναδραστηριοποιήθηκε την 9η Σεπτεμβρίου 1941, το Εθνικό Απελευθερωτικό Μέτωπο, γνωστό ως ΕΑΜ, που ιδρύθηκε στις 27 Σεπτεμβρίου 1941 και η Εθνική και Κοινωνική Απελευθέρωση, γνωστή ως ΕΚΑ, που ιδρύθηκε το καλοκαίρι του 1942. Επίτιμος αρχηγός του ΕΔΕΣ ήταν ο Νικόλαος Πλαστήρας, στην ουσία όμως ηγέτης της οργάνωσης ήταν ο απότακτος συνταγματάρχης Ναπολέων Ζέρβας. Τυπικά το ΕΑΜ ιδρύθηκε κατόπιν συνεννόησης του Αγροτικού Κόμματος, της Ένωσης Λαϊκής Δημοκρατίας, του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας και του Σοσιαλιστικού Κόμματος Ελλάδας. Το ιδρυτικό καταστατικό του ΕΑΜ υπογράφθηκε από τον εκπρόσωπο του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας Ελευθέριο Αποστόλου, τον εκπρόσωπο του Σοσιαλιστικού Κόμματος Ελλάδας Χρήστο Χομενίδη, τον εκπρόσωπο της Ένωσης Λαϊκής Δημοκρατίας Ηλία Τσιριμόκο και τον εκπρόσωπο του Αγροτικού Κόμματος Απόστολο Βογιατζή. Ο στρατιωτικός βραχίωνας του ΕΑΜ ήταν ο Ελληνικός Λαϊκός Απελευθερωτικός Στρατός, γνωστός με τα αρχικά ΕΛΑΣ. Τέλος, η Εθνική και Κοινωνική Απελευθέρωση ιδρύθηκε από τον Γεώργιο Καρτάλη, ο οποίος ήταν παλαιός τέλεχος του Λαϊκού Κόμματος. Η στρατιωτική έκφραση αυτής της οργάνωσης ήταν το 542 Σύνταγμα Ευζώνων με αρχηγούς τον συνταγματάρχη Δημήτριο Ψαρό και τον Ευρυπίδη Μπακερτζή. Ασφαλώς υπήρχαν και άλλες αντιστασιακές οργανώσεις, των οποίων η δράση ήταν περιορισμένη, δίχως όμως αυτό να υποβαθμίζει την προσφορά του στον αντιστασιακό αγώνα. Στις 29 Αυγούστου του 1942 οι Βρετανοί πραγματοποίησαν την πρώτη ρήψη εφοδίων προς ενίσχυση των ανταρτών του Ζέρβα στην Ήπειρο. Αυτή η υλική ενίσχυση δεν ήταν ιδιαίτερα μεγάλη, αλλά η ίδια η πράξη ισχυροποίησε τη θέση του ΕΔΕΣ στη συνείδηση των πολιτών, αφού με αυτόν τον τρόπο αναγνωριζόταν από τους συμμάχους. Τα στελέχη του 542 Συντάγματος Ευζώνων άργησαν πολύ να αναλάβουν δράση στο βουνό με αποτέλεσμα πολλά τμήματά τους να ενταχθούν στον ΕΛΑΣ. Η πρώτη συνάντηση των δύο ηγετών των δύο μεγαλύτερων αντιστασιακών οργανώσεων, του Αθανάσιου Κλάρα γνωστού με το ψευδόνυμο Άρης Βελουχιώτης και του Ζέρβα πραγματοποιήθηκε στη Βίνια Βρυτανία στις 14 Νοεμβρίου 1942. Σκοπός αυτής της συνάντησης ήταν η συνεργασία των οργανώσεών τους για την ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοποτάμου. Την 31η Δεκεμβρίου 1942 οι δύο άνδρες συναντήθηκαν στο μοναστήρι της Ροβέλιστα στην Άρτα για δεύτερη φορά. Εκεί οι δύο τους συζήτησαν για τη δημιουργία ενός γενικού στρατηγίου ανταρτών. Λίγες ημέρες αργότερα ο απότακτος συνταγματάρχης Στέφανος Σαράφης αναχώρησε από την Αθήνα για να οργανώσει ένα μεγάλο πανδημοκρατικό αντάρτικο σώμα, το οποίο θα δρούσε στον αντίποδα του ΕΛΑΣ. Ο Σαράφης ενήργησε ύστερα από προτροπή των πολιτικών ηγετών Θεμιστοκλή Σοφούλη, Γεώργιου Παπανδρέου και Γεώργιου Καφαντάρη. Η πρώτη προστριβή δεν άργησε να έρθει. Όλο τον Μάρτιο του 1943 αντάρτικες ομάδες του ΕΛΑΣ, ιδίως αυτοί υπό τις διαταγές του Λοχία Θωμά Πάλα, γνωστότερου με το ψευδόνυμο Καπετάν Κόζακας, αντιμάχονταν αυτές του ΕΔΕΣ και του Σαράφη, δολοφονώντας μεταξύ άλλων σπουδαίους ήρωες του έπους του 1940 και της ανατείναξης της γέφυρας του Γοργοποτάμου, όπως ήταν ο επισμηνίας Νικόλαος Κοστορίζος. Μάλιστα, ο Κόζακας δεν δίστασε να απειλήσει τον Ζέρβα ότι θα έριχνε τις ομάδες του ΕΔΕΣ στη θάλασσα, όσο εν τω μεταξύ οι τελευταίες μάχονταν τους Γερμανούς. Τελικά η πρώτη αυτή κρίση απεφεύχθη με παρέμβαση των Βρετανών. Τότε καταρτίστηκε και η πρώτη στρατιωτική συμφωνία των ελληνικών αντιστασιακών δυνάμεων με το Στρατηγείο Μέσης Ανατολής. Σε αυτή προβλεπόταν η υποδιέρεση της Ελλάδας σε στρατιωτικές περιφέρειες, ο διοικητής των οποίων θα οριζόταν από το Στρατηγείο Μέσης Ανατολής σε συνεργασία με τις αντάρτικες ομάδες, ενώ καμία αντάρτικη ομάδα δεν θα εισερχόταν στην περιοχή ελέγχου της άλλης, δίχως προηγούμενη συμφωνία. Επιπλέον, όλες οι αντάρτικες ομάδες θα έπρεπε να διανέμουν εξίσου όλα τα τρόφιμα και τα πολεμοφόδια τα οποία συγκεντρώνονταν για τον αντιστασιακό αγώνα. Ο Ζέρβας υπέγραψε το παραπάνω συμφωνητικό και μετονόμασε τις αντάρτικες ομάδες του σε Εθνικές Ομάδες Ελλήνων Ανταρτών. Συνάμα επικοινώνησε με την εξόριστη ελληνική κυβέρνηση, εκφράζοντας την πίστη του σε αυτή και στον βασιλιά Γεώργιο τον Δεύτερο. Με αυτόν τον τρόπο ο Ζέρβας ήλπιζε στην αναγνώριση των αντάρτικων ομάδων ως τμήμα του ελληνικού στρατού και στην ανάλογη αντιμετώπιση τους. Έτσι όμως οι αιαμίτες βρήκαν την ευκαιρία να κατηγορήσουν τον Ζέρβα για υποταγή στο στέμα.
Ταυτόχρονα ο Βρετανικός Σύνδεσμος στην Ελλάδα, ο Έντι Μάγερς, ήρθε σε επαφή με τους περισσότερους καπετάνιους του Ελλάς, οι οποίοι αν και προφορικά συμφωνούσαν στην υπογραφή του συμφωνητικού, απέφευγαν συστηματικώς να υπογράψουν προφασιζόμενοι ότι έπρεπε πρώτα να λάβουν τη σχετική έγκριση από την Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ. Αυτή η κατάσταση διήρκεσε έως τον Απρίλιο του 1944, ενώ πλήθαιναν οι πληροφορίες για προκλητικές ενέργειες, ακόμα και δολοφονίες του Ελλάς σε βάρος μελών κάθε άλλης αντιστασιακής οργάνωσης. Παρομοίως στάση αναμονής κρατούσε και η ΕΚΑ, με τον Ψαρό να δηλώνει πως περίμενε και αυτός τη σχετική απάντηση από την Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ Αθηνών. Μάιο του 1943 σημειώθηκε μαζική μετακίνηση των δυνάμεων του Ελλάς από τη Θεσσαλία και τη Στερεά προς την ανατολική όχθη του Αχαιλώου, όπου πολιορκήθηκαν αντάρτικες ομάδες του ΕΔΕΣ και δολοφονήθηκαν αρκετά ανώτερα στελέχη της οργάνωσης. Συνάμα ο Ψαρός διέλυσε το σύνταγμά του για να αποφευθεί η περαιτέρω αιματοχυσία, ενώ παρουσιάστηκαν και φαινόμενα ανταρσίας μεταξύ των Ελλασιτών, τα οποία καταπνίγηκαν και εκτελέστηκαν οι επικεφαλείς τους, όπως ο Γαρδικώτης με τους 40 άνδρες του στο χωριό Βαλαώρα Ευρυτανίας. Στις 18 Μαΐου 1943 ο Μάγερς ενημερώθηκε για την πρόθεση του ΕΑΜ να ιδρύσει το Γενικό Στρατηγείο του ΕΑΜ με επικεφαλής τον Ανδρέα Τζίμα, περισσότερο γνωστός ως Εύμεος ή Βασίλης Αμαρινιώτης. Αυτός θα υπέγραφε το συμφωνητικό, δίχως όμως να δεχτεί τον όρο περί ελέγχου της οργάνωσης από τους Βρετανούς. Επιπλέον ο Εύμεος αξίωνε την καταβούληση ενέργεια των δυνάμεων του και σε καμία περίπτωση δεν θα δεχόταν την επάνωδο του βασιλιά στη χώρα, δίχως πρώτα τη διεξαγωγή δημοψηφίσματος. Ο Μάγες φάνηκε να συμφωνεί. Σχετικά με τις βιοπραγίες των Ελλασιτών, ο Εύμεος ισχυρίστηκε ότι επρόκειτο για μεμονωμένα περιστατικά που δεν είχαν τη συγκατάθεση της Κεντρικής Επιτροπής του ΕΑΜ, αποδίδοντας τα σε παρεξήγηση. Τελικά το στρατηγείο Μέσης Ανατολής αρνήθηκε να δεχθεί τους όρους των Εαμιτών, αλλά ο Μάγερς αγνόησε την εντολή αυτή με το σκεπτικό ότι η συμφωνία ίσως να επέφερε τη συμφιλίωση των Ελλήνων ανταρτών, έστω και προσωρινά. Την 5η Ιουνίου 1943 ο Ζέρβας και ο Βελουχιώτης συναντήθηκαν στο Πετρωτό Τρικάλων και συζήτησαν για τη δημιουργία του κοινού Γενικού Στρατηγείου Ανταρτών. Η διάσκεψη αυτή διήρκεσε 2 ημέρες, αλλά δεν είχε θετικό αποτέλεσμα. Τελικά στα τέλη Ιουνίου ο Μάγερς κατάφερε να πείσει την Κεντρική Επιτροπή του ΕΑΜ να υπογράψει το συμφωνητικό με όλους τους όρους του Στρατηγείου Μέσης Ανατολής. Ωστόσο η συμφιλίωση δεν κράτησε για πολύ. Στις 5 Ιουλίου Ελλασίτες επιτέθηκαν και πάλι εναντίον ομάδων του ΕΔΕΣ και του Ψαρού, ο οποίος είχε επανιδρύσει το 542 Σύνταγμα. Οι βιαιότητες επεκτάθηκαν και σε κατοίκους των χωριών που δεν δέχονταν να ενταχθούν στον Ελλάς. Ο Ψαρός αναγκάστηκε στη δεύτερη διάλυση του συντάγματός του για να αποφευχθεί αιματοχυσία. Στις 29 Αυγούστου ο Μάγερ συγκάλεσε νέα διάσκεψη όλων των επικεφαλής των πολιτικο-ανταρτικών οργανώσεων στο Περτούλι Τρικάλων για την επίσημη υπογραφή του Συμφωνητικού Συνεργασίας. Εκεί ο Μάγερς πληροφορήθηκε τις επιθετικές ενέργειες των Ελλασιτών, ενώ ο Εύμεος αποποιήθηκε τις ευθύνες του αποδίδοντας τα γεγονότα σε παρεξήγηση. Τελικά το συμφωνητικό υπογράφθηκε στις 31 Ιουλίου 1943. Ωστόσο οι Ελλασίτες συνέχισαν να επιτίθονται σε ομάδες του ΕΔΕΣ τόσο στην περιοχή του Βάλτου, όσο και της Πελοποννήσου. Το ΕΑΜ απέδωσε πάλι τις ενέργειες αυτές σε παρεξήγηση. Κατόπιν τούτων αποφασίστηκε μια νέα συνάντηση των Βελουχιώτη Ζέρβα στην Ήπειρο προς εξομάλυνση της κατάστασης. Η συνάντηση πραγματοποιήθηκε σε ένα ιδιαίτερα φιλικό κλίμα στις 6 Αυγούστου. Ακολούθως μια αντιπροσωπεία όλων των ανταρτών μετέβη στο Κάιρο για να συναντηθεί με τους επικεφαλείς του Στρατηγείου Μέσης Ανατολής. Ο σκοπός των Βρετανών ήταν η επίτευξη συνεργασίας μεταξύ των ανταρτών και της εξόριστης ελληνικής κυβέρνησης. Οι συζητήσεις ναυάγησαν, αφού οι εκπρόσωποι των αριστερών ανταρτών απέτησαν την αναγνώριση των δυνάμεων τους ως τμήματα του ελληνικού στρατού και τη συμμετοχή 3 εκπροσώπων του ΕΑΜ στην κυβέρνηση, όροι που δεν έγιναν δεκτοί από την ελληνική εξόριστη κυβέρνηση. Στις 16 Σεπτεμβρίου 1943 η Ιταλική μεραρχία Πινερόλο που έδρευε στη Θεσσαλία και αριθμούσε 18.000 στρατιώτες, συνεργάστηκε με τους εκπροσώπους των Ηνωμένων Ανταρτών και του Βρετανού Woodhouse, αφού πλέον η κυβέρνηση της Ρώμης είχε συνθηκολογήσει με τους συμμάχους. Λίγες ημέρες αργότερα άνδρες του Ελλάς αφόπλησαν τη μεραρχία και υφάρπαξαν όλο τον οπλισμό της. Έτσι ο Ελλάς αναδείχθηκε στην πιο καλά εξοπλισμένη αντάρτικη οργάνωση της χώρας, μητιμώντας για μία ακόμα φορά τη συμφωνία περί συνεργασίας των ανταρτών. Τις ίδιες ημέρες οι δυνάμεις του Ζέρβα δέχτηκαν διπλή επίθεση τόσο από τους Γερμανούς στην περιοχή της Άρτας, όσο και από Ελλασίτες στην περιοχή του Άνω Ζαγορείου.
Τον Οκτώβριο οι επιθέσεις του Ελλάς εναντίον του έδες έγιναν ακόμα πιο σφοδρές. Αυτή τη φορά οι ενέργειες των Ελλασιτών δεν χαρακτηρίστηκαν σαν παρεξήγηση, αλλά έφεραν τις υπογραφές του Εύμεου και του Βελουχιώτη. Τα περισσότερα αντάρτικα σώματα του έδες στις περιοχές της Θασσαλίας, της Αιτωλοακαρνανίας, της Ευρυτανίας, της Φθιώτιδας και της Φωκίδας διαλύθηκαν από τη δράση του Ελλάς. Πλέον οι αντάρτες του έδες έπρεπε να πολεμούν σε ένα διπλό μέτωπο, τόσο εναντίον των κατακτητών, των Γερμανών, όσο και του Ελλάς. Η εμφύλια αυτή διαμάχη έδωσε την ευκαιρία στις βουλγαρικές δυνάμεις κατοχής να προωθήσουν τα σχέδια εκβουλγαρισμού της Δυτικής Μακεδονίας, δολοφονώντας 6 με 7.000 αμάχους Έλληνες μόνο στα τέλη του 1943, ενώ 50.000 περίπου Έλληνες απήχθησαν στη Βουλγαρία. Σταδιακά ο Ζέρβας αναδιοργάνωσε τις ομάδες του και κατάφερε να ελέγξει τις περιοχές δυτικά της Πίνδου μέχρι το Ιόνιο. Αυτή η περιοχή έλαβε την ονομασία Ελευθέρα Ορεινή Ελλάς και είχε τη δική της διοίκηση που δεν σχετιζόταν με εκείνη των Αθηνών. Στις 3 Φεβρουαρίου 1944 το ΕΑΜ Ελλάς πήρε την πρωτοβουλία για ανακοχή. Στις 15 του ίδιου μήνα ξεκίνησαν οι διαπραγματεύσεις μεταξύ των αντιπροσώπων των τριών μεγαλύτερων ελληνικών αντιστασιακών οργανώσεων, του ΕΑΜ, του ΕΔΕΣ και της ΕΚΑ. Αυτές διεξήχθησαν στο οίκημα της αντιπροσωπείας της ΕΚΑ στο χωριό Μυρόφυλλο κοντά στον ποταμό Αχελό. Παρόντες ήταν ο Βρετανός Κρίς Γουντχάουζ ως εκπρόσωπος του στρατηγείου Μέσης Ανατολής και ο Αμερικανός ταγματάρχης Ουάιντς. Ο σκοπός της σύσκεψης ήταν η στρατιωτική και η πολιτική ένωση των ανταρτών, καθώς και η δημιουργία των προϋποθέσεων για το σχηματισμό μιας κυβέρνησης εθνικής ενότητας. Οι απόψεις του ΕΑΜ ήταν οι δυνάμεις των δύο οργανώσεων να κρατήσουν τις θέσεις τις οποίες κατήχαν μέχρι στιγμής και ο σχηματισμός ενός ενιαίου αντάρτικου στρατού που θα ήταν βασισμένος στον Ελλάς. Οι απόψεις του ΕΔΕΣ ήταν ο σχηματισμός ενός ενωμένου αλλά όχι ενιαίου αντάρτικου στρατού, καθώς και η συγκρότηση μιας επιτροπής η οποία θα είχε στρατιωτικά και πολιτικά δικαιώματα, εάν τα πολιτικά κόμματα και η εξόριστη κυβέρνηση δεν θα συνεργάζονταν για το σχηματισμό κυβέρνησης εθνικής ενότητας. Η ΕΚΑ συμφώνησε με την ενοποίηση των αντάρτικων δυνάμεων με τη διαφορά ότι αυτή θα γινόταν μέχρι το επίπεδο του τάγματος με εισάριθμα στρατιωτικά τμήματα όλων των οργανώσεων. Κανείς όμως δεν συμφώνησε ως προς το ποιος θα αναλάμβανε την αρχηγία, αφού η κάθε οργάνωση πρότεινε πρόσωπα που δεν γίνονταν αποδεκτά από τις υπόλοιπες οργανώσεις. Οι συζητήσεις οδηγούσαν σε αδιέξοδο, οπότε προτάθηκε η πραγματοποίηση μιας νέας συνάντησης μεταξύ του Βελουχιώτη και του Ζέρβα. Έτσι οι δύο άνδρες συναντήθηκαν στην περιοχή της Πλάκας στην ανατολική όχθη του ποταμού Άραχθου στις 27 Φεβρουαρίου 1944. Τα ζητήματα που τέθηκαν ήταν τα ίδια με αυτά που συζητήθηκαν στο Μυρόφυλλο. Τελικά συμφωνήθηκε η συγκρότηση μιας πολιτικής επιτροπής αποτελούμενης από δύο μέλη του Ελλάς, ένα του ΕΔΕΣ και ένα της ΕΚΑ, η εισάριθμη συγκρότηση αντάρτικων σωμάτων μέχρι τη βαθμίδα του τάγματος και η ανάθεση της αρχηγίας στον πρώην στρατιωτικό και πρωθυπουργό Αλέξανδρο Οθονέο. Επιπλέον υπογράφτηκε ένα συμφωνητικό που κατέθεσε ο Ελλάς, σύμφωνα με το οποίο αποφασίστηκε η μετατροπή της προσωρινής ανακοχής των εχθροπραξιών σε οριστική κατάπαυση του πυρός. Οι περιοχές ελέγχου του Ελλάς και του ΕΔΕΣ θα ήταν απαραβίαστες και η πρόθεση επιδίωξης μιας μελλοντικής συνεργασίας μεταξύ του Ελλάς και του ΕΔΕΣ για κοινές στρατιωτικές επιχειρήσεις εναντίον των Γερμανών. Το παραπάνω συμφωνητικό υπογράφτηκε πάνω στο πετρόκτη στο γεφύρι της Πλάκας. Η εξέλιξη αυτή προκάλεσε την ευχάριστη έκπληξη των συμμαχικών αποστολών, διότι δεν πίστευαν ότι θα επιτυχανόταν η κατάπαυση των εμφύλιων εχθροπραξιών. Ωστόσο η σύσκεψη των ανταρτών στο Μυρόφυλλο και στην Πλάκα ουσιαστικά δεν διευθέτησε κανένα πρόβλημα για το οποίο συγκροτήθηκε και η λήξη των εχθροπραξιών δεν τηρήθηκε. Όμως αυτή άνοιξε τον δρόμο για τις διασκέψεις του Λιβάνου και της Καζέρτας. Συνάμα έμεσα οριοθετήθηκε στο εσωτερικό το πολιτικό σκηνικό των αντιμαχόμενων πλευρών. Από τη μία πλευρά ήταν ο ΕΔΕΣ, η ΕΚΑ και σχεδόν το σύνολο των προπολεμικών κομμάτων και από την άλλη οι δυνάμεις του ΕΑΜ Ελλάς που ολοένα και περισσότερο θα καθοδηγούνταν από τα πλέον σκληροπυρηνικά μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας. Όταν η εξόριστη κυβέρνηση πληροφορήθηκε την έκβαση της σύσκεψης Μυρόφυλλου Πλάκας, ο εξόριστος πρωθυπουργός Τσουδερός ξεκίνησε τη διαδικασία για τη συγκρότηση ενός κυβερνητικού συνασπισμού. Όμως πριν ακόμα ξεκινήσουν το ταξίδι τους οι αντιπρόσωποι από την Ελλάδα προς τη Μέση Ανατολή, η συμφωνία καταπατήθηκε και η χώρα ξανακύλησε αυτή τη φορά οριστικά, στην άβυσσο του εμφυλίου πολέμου. Στις 22 Φεβρουαρίου 1944 ο Τσόρτσιλ δήλωσε χαρακτηριστικά: «Η κατάσταση στην Ελλάδα είναι ασαφής και ασταθής. Είναι λυπηρό το γεγονός ότι στη χώρα αυτή δημιουργήθηκε αναταραχή και εμφύλιος πόλεμος, ο οποίος δεν ωφελεί κανέναν, παρά μόνο τον εχθρό.
Μάλιστα αυτός παρακολουθεί με περιφρόνηση και ικανοποίηση τους Έλληνες να αλληλοσκοτώνονται με όπλα, τα οποία τους εστάλησαν για να παλέψουν εναντίον του κατακτητή.